στο θέμα που ακολουθεί στη σημερινή εκπομπή, εδώ στην αυτοδιαχειριζόμενη Ερτόπεν, ertopen.com στο σελίδα μας, μην ξεχνάτε να την επισκέπτεστε. Πέρασαν ήδη 12 χρόνια από το μαύρο της ΕΡΤ και εμείς συνεχίζουμε. Χθες ήταν η επέτειο, σήμερα 13 Ιουνίου του 2025, εδώ λοιπόν στην Ερτόπεν, με τον Άγγελο τον Αλιγιάννη στον ήχο. Θέλω να γνωστοποιήσω μια ιστορία που θα σας κινήσει το ενδιαφέρον, δεν ξέρω αν θα σας σοκάρει. Αφορά ας πούμε μια διαφορετική καλοκαιρία του ελληνισμού. Κάποιοι έχουμε απογοητευτεί, άλλοι την περιμένουν με λαχτάρα. Θα σας φανεί πέρα για πέρα εξωπραγματική όλη υπόθεση, όπως φάνηκε και σε μένα αρχικά, πριν κάνω μια πρώτη έρευνα στο θέμα. Προχώρησα λοιπόν σε μια πρώτη έρευνα, διασταύρωσα, εξακρίβωσα αυτά που αναφέρονται, στα στοιχεία που αναφέρονται και τα αποτελέσματα ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Όλη αυτή την πορεία που θα διαβούμε και θα συζητήσουμε σήμερα με τον καλεσμένο μας και με τα στοιχεία που θα σας παραθέσω, όπου είναι το 1/1000 μάλλον από ό,τι υπάρχει και ίσως έχουμε και συνέχεια, θα αναδείξουμε για ακόμη μια φορά εάν η κυβέρνηση στην Ελλάδα προστατεύει τα συμφέροντα της χώρας και των πολιτών αυτής ή όχι. Ό,τι και να ακούσετε, μεταφέρω μόνο όσα προέκυψαν από την έρευνά μου ως δημοσιογράφος, από τα στοιχεία που ήρθαν στα χέρια μου. Το θέμα αφορά ως επιτοπλίστων οικονομικά θέματα και γι' αυτό σήμερα κάλεσα στην εκπομπή μου τον κύριο Γιώργο, ο οποίος έχει πολυετή εμπειρία στον τραπεζικό χώρο. Καλησπέρα κύριε Γιώργο. Να μας δώσετε τα φώτα σας, γιατί και εγώ έχω απορίες και από αυτά τα στοιχεία που θα παραθέσουμε θα έχουν και οι ακροατές κάποιες απορίες στην πορεία. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ για τη φιλοξενία που μου κάνατε για να παρευρεθώ σε έναν από τους ελάχιστους, θα έλεγα, ελεύθερους ακόμα ραδιοφωνικούς σταθμούς. Σας ευχαριστώ. Ας ξετυλίξουμε λοιπόν το μύτο της Αριάδνης, μην χάνουμε χρόνο. Πριν από περίπου 2 μήνες λάβαμε ένα πακέτο στο όνομά μου. Όταν το άνοιξα βρήκα μέσα σε αυτό αντίγραφα από μία σειρά εγγράφων και τα οποία είχαν ως επεξήγηση μια επιστολή που απευθυνόταν σε μένα και η οποία έλεγε μεταξύ άλλων ή ακριβώς, δεν ξέρω αν πρέπει να διαβάσω όλη για να μην σας κουράζω. Αξιότιμη κυρία Μαυρογιάννη, επειδή κατά πρώτον αυτή η πράξη δεν είναι προσωποκεντρική και δεν αποσκοπεί σε αυτοπροβολή και κατά δεύτερον αφορά θέματα ασφαλείας, σας στέλνω ανωνύμως το φάκελο αυτό και προσυπογράφω την παρούσα επιστολή με τον αναγνωριστικό κωδικό 05-30-30-0850. Αυτό τον αναγνωστικό κωδικό θα τον δείτε και στα συνημμένα έγγραφα και ο οποίος αντιπροσωπεύει όλους όσους υπέγραψαν σιωπηρά, που είναι ένας μεγάλος αριθμός Ελλήνων, για την εκτέλεση αυτής της συγκεκριμένης πράξης που θα δείτε. Όπως θα δείτε λοιπόν στα έγγραφα, ο φάκελος αυτός επιδόθηκε διαδικαστικού επιμελητού στον Πρωθυπουργό και στον Υπουργό Οικονομικών στις 20 Μαρτίου του 2025 και αφορά σε μια γνωστοποίηση για συγκεκριμένες ενέργειες που εκτελέστηκαν και περατώθηκαν ήδη από μεγάλη μερίδα πολιτών προς όφελος της Ελλάδος. Δεν αφορά καμία άλλη ίσως όμοια περίπτωση που είναι γνωστή στον κόσμο στην Ελλάδα. Δεν έχει να κάνει με την οποιαδήποτε υπόθεση που απασχόλησε το φως της δημοσιότητας στο παρελθόν. Αυτό για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Έτσι, φίλοι ακροατές. Είναι η πρώτη φορά που οι πολίτες κατάφεραν να δημιουργήσουν τη βάση για να μπορεί η Ελλάδα να απεγκλωβιστεί από τα μνημόνια της ντροπής, μου γράφουν στην επιστολή. Εγώ θα πω από τα στημένα μνημόνια της ντροπής που είχαν στόχο να φτωχοποιήσουν το λαό και να παραδώσουν τη χώρα, και τα σκληρά δημοσιονομικά μέτρα της δίθεν εξυγίανσης εισαγωγικά, τα οποία έφεραν το λαό, τους πολίτες, στην εξαθλίωση του σήμερα και που έχουν γονατίσει τη χώρα από πολλές απόψεις τα τελευταία 17 χρόνια. Μου εμπιστεύτηκαν λοιπόν αυτές τις επιστολές με τα έγγραφα, μου πρότειναν και με παρέπεμψαν στο να κάνω το δικό μου έλεγχο για να είμαι σίγουρη ότι πρόκειται όχι περί μιας φάρσας, αλλά μιας ακροσοβαρούς και αληθούς ιστορίας που είναι σημαντική για τη χώρα, και μετά αν θέλετε να τη δημοσιεύσετε στο κανάλι και σε όποιο μέσον σας ενδιαφέρει ή συνεργάζεστε. Ούτως ή άλλως, ούτως ώστε να γνωστοποιηθεί στον κόσμο αυτή η αφανής αλλά τεράστια προσπάθεια και το τι γίνεται πάντοτε πίσω από τις κουρτίνες. Πάντοτε λοιπόν με εκτίμηση.
Δεν θέλω να κουράσω πολύ τους ακροατές, αλλά θέλω λίγο, θα σταματάω έτσι ώστε να επισημαίνω τα σημεία αναφοράς από τα σχετικά επισυναπτώμενα έγγραφα. Θέλω να δείτε ότι έχω στη διάθεσή μου τα έγγραφα αυτά. Δεν θα τα διαβάσω όλα, αλλά έχω επιλέξει κάποια πράγματα σε πρώτη φάση σε αυτή την εκπομπή. Είμαστε βεβαίως στη διάθεσή σας να συγκεντρώσουμε και ερωτήματα. Επίσης θα συζητάω με τον καλεσμένο για τα σημαντικά αυτά ζητήματα, όπως εξελίσσονται, ούτως ώστε να γίνεται καλύτερα κατανοητή αυτή η ιστορία που θα εξελίξουμε. Δηλαδή, πράγματι είναι δυνατόν και μπορούμε εμείς οι πολίτες μέσα από το συνταγματικό μας δικαίωμα να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας. Με ποια έννοια? Να βοηθήσουμε αυτή τη χώρα, να αφυπνίσουμε και γιατί όχι να αποκαλύψουμε αυτούς που έστησαν και συνεχίζουν να στείνουν παιχνίδια. Λοιπόν, το πρώτο χρυσό έγγραφο περιέχει τα εξής. Είναι μια πιστοποίηση, φίλοι ακροατές, με το κωδικό αναφοράς που προανέφερα, Αθήνα 15 Τρίτου, τώρα. Πριν από 3 μήνες του 2025, δια της παρούσης πιστοποιείται, επικαιρώνεται τα εξής: δυνάμει συλλογικού αιτήματος Ελλήνων πολιτών προς τον Διεθνή Οργανισμό Sovereign International Treasury Monetary One, M1, να τον λέμε εν συντομία, με ημερομηνία 22 Δωδεκάτου του 2024 και του Διεθνούς Ανθρωπιστικού Προγράμματος με τον αναγνωριστικό τίτλο Sunrise, ενεκρίθη, ακούστε φίλοι ακροατές, ενεκρίθη χρηματοδότηση ύψους 500 δισεκατομμυρίων United States Dollars, λέει, Ηνωμένων Πολιτειών, Βασιλείας 3. Καλά το είπα? Μια χαρά το είπατε πολύ σωστά. Να μας το εξηγήσετε, να το καταλάβουμε κιόλας. Με βάση το χρυσό XAU προς όφελος της Ελλάδος. Το ως ανωποσό πιστώθηκε σε ρευστή μορφή, σε ήδη κυδεμοναμβόμενο λογαριασμό, εις το όνομα της Ελληνικής Δημοκρατίας, να μας εξηγήσετε και αυτό τι σημαίνει, κάτω από τον αναγνωστικό κωδικό 0530300850 στην τράπεζα World Sovereign Bank of the Order of the Hospitallers, με έδρα τη Σλοβακία. Το συγκεκριμένο κεφάλαιο είναι δεσμευμένο υπέρ της αποπληρωμής του βεβαιωμένου ως εκαθαρισμένου δημοσίου χρέους και της χρηματοδότησης νέων αναγκών της ελληνικής δημοκρατίας. Τα χρήματα αυτά είναι καθαρά, νομίμου προελεύσεως, ελεύθερα βαρών και πληρούν όλες τις εθνικές και διεθνείς συνθήκες περί ξεπλήματος μαύρου χρήματος και δηλώσεις του πόθεν έσχες. Το ποσό δεν επιβαρύνεται με τόκο. Με εκτίμηση εκ μέρους των εντολέων Ελλήνων πολιτών με τον αναγνωριστικό κωδικό που σας ανέφερα. Ήδη λοιπόν από τα συμφραζόμενά μου θα σας δημιουργήθηκε και σε μένα βέβαια η ίδια δυσπιστία. Έτσι. Και θα αρχίσετε ήδη να αμφιβάλλετε για το τι είναι αυτό και για το τι ακριβώς σημαίνουν όλα αυτά. Ένα τέτοιο γεγονός μπορεί να φαντάζει απίθανο, μπορεί να πει κανείς ακόμα και τρελό. Προχώρησα σε επόμενα βήματα μιας πρώτης έρευνας που έκανα. Πριν ξεκινήσω να σας περιγράφω την ακριβή έρευνα, θα συνεχίσω με τα υπόλοιπα έγγραφα. Δηλαδή εγώ έστειλα επιστολή εκεί που έπρεπε, να πήρα απάντηση για να δω μέσω των mail μου, να δω μια απάντηση αν αυτό είναι ψευδές, αν είναι φάρσα ή αν στοιχειοθετείται. Έτσι. Λοιπόν, σε αυτό λοιπόν το πακέτο εγγράφων που έλαβα υπάρχει μια εξασέλιδη επεξηγηματική επιστολή μεταξύ άλλων πολλών εγγράφων, η οποία είναι επίσης τυπωμένη σε βαρύ χαρτί, έχει πλαίσιο ανάγλυφο σε χρυσό και επίσης έχει μια σοβαρή και περιποιημένη εικόνα. Σε αυτή περιγράφονται σειρά από δεδομένα. Θα σας διαβάσω κάποια τμήματα αυτής για να μην σας κουράσω. Είναι σημαντικό το θέμα, δεν μπορεί κανείς να το προσπεράσει πάρα πολύ γρήγορα, αλλά ένας ραδιοφωνικός χρόνος, όχι τεράστιος, δεν μας επιτρέπει σε πρώτη φάση να τα αναλύσουμε όλα, δεν μας φτάνει ο χρόνος. Λοιπόν, παιδιά, η επιστολή η οποία εστάλει στις 20 Μαρτίου του 2025 στον Έλληνα Πρωθυπουργό έχει θέμα άνοιγμα λογαριασμό. Εμείς δεν ακούσαμε τίποτα βέβαια γι' αυτό, δεν ακούστηκε πουθενά κάτι τέτοιο, έτσι. Έχει θέμα άνοιγμα λογαριασμού και μεταφορά χρηματικού ποσού ύψος 500 δισεκατομμυρίων δολαρίων Ηνωμένων Πολιτειών Βασιλείας 3 στην κυρίαρχη Παγκόσμια Τράπεζα με έδρα τη Σλοβακία για τη χρηματοδότηση της Ελλάδος προς αποπληρωμή του βεβαιωμένου ως εκαθαρισμένου δημοσίου εξωτερικού χρέους και την ικανοποίηση των οικονομικών αναγκών
της χώρας. Εδώ πρακτικά στο θέμα, τα λέω όλα συνοπτικά, αυτά που διαβάσαμε και στην πρώτη σελίδα. Λοιπόν, στη συνέχεια αναφέρει τα εξής η επιστολή στον Πρωθυπουργό. Δια της παρούσης είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ενημερώσω ότι κατ' εντολήν μεγάλης μερίδας πολιτών, δικαιούχων και εγγυητών της οικονομικής ευημερίας της ελληνικής δημοκρατίας και της κοινωνίας, γενικότερα πετύχαμε μετά από πολύμηνες διαδικασίες την ανέβρεση ικανοποιητικού ποσού κεφαλαίων δυνάμενων να χρησιμοποιηθεί για την αποπληρωμή του δημοσίου χρέους και την επανεκκίνηση της οικονομίας γενικότερα. Λοιπόν, εδώ έχω στα χέρια μου τώρα, δεν έχουμε και εικόνα εμείς, ένα κωδικό αναφοράς MS, ΕΣΕ, 500, BGR, State κτλ. 23 του 25 για τον άνοιγμα λογαριασμού. Στις 22 Δεκεμβρίου του 24 καταθέσαμε αίτημα προς τον Διεθνή Οργανισμό International Treasury Monetary One, εφ' εξής τον λέμε M1, ο οποίος, όπως έχετε ήδη ενημερωθεί, είναι αφενός διαπιστευμένος στα Ηνωμένα Έθνη με αριθμό UN νούμερο 626139 και αφετέρου είναι και ο απόλυτος ιδιοκτήτης και κύριος ρυθμιστής ολόκληρου του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Εγώ εκεί μπήκα, διάβασα κιόλας. Δεν ήξερα ότι υπάρχει αυτή μια τράπεζα όπου ρυθμίζει ολόκληρο το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Στο αίτημα λοιπόν παρέχεται μία εκτενής εξήγηση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η ελληνική οικονομία εδώ και πολλά χρόνια, όπως τα υψηλά επίπεδα δημόσιου δανεισμού σε σχέση με το ΑΕΠ της χώρας, το υψηλό ετήσιο κόστος και τους πολυεπίπεδους κινδύνους που προκαλούνται λόγω αυτών. Τα εκτεταμένα μέτρα λιτότητας και η οικονομική συρρίκνωση κινδυνεύουν να οδηγήσουν σε κοινωνική αναταραχή, γεγονός που δύναται να εμποδίσει ακόμα και την ικανότητα της χώρας να αποπληρώσει τα χρέη της μακροπρόθεσμα. Προβλήματα που αναπόφευκτα έχουν αρνητικές συνέπειες σε όλους τους τομείς της καθημερινότητας των Ελλήνων πολιτών. Αν έχουν, λέει... Πραγματικά, κυρία Μαυρογέννη, δεν νομίζω να υπάρχει Έλληνας που να μην συμφωνεί με αυτά που λαμβάνονται πλέον ως δεδομένα προβλήματα της ελληνικής πραγματικότητας. Εξάλλου τα ζούμε όλοι μας, τα βιώνουμε, δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε, δεν μπορούμε να τα προσπεράσουμε. Όπως τα προσέξατε, και πρέπει να το δούμε όπως το πρόσεξα και εγώ στα γραφόμενα, αναφέρεται σε ένα διεθνή οργανισμό με την επωνυμία Monetary One, ναι, ο οποίος αναφέρεται ως ρυθμιστής ολόκληρου του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Και δεν σας κρύβω ότι αυτό ήταν κάτι για μένα πολύ δυνατό πιστήριο, δεν είναι κάτι δηλαδή απλό, δεν είναι κάτι που στηρίζεται σε σαθρά θεμέλια. Σε αυτό το σημείο είναι καλό να αναφέρουμε στους ακροατές σας ότι στο πίσω μέρος των εγγράφων υπάρχουν δικαιολογητικά αλλά και αποδεικτικά αυτών των αναφερόμενων και στα οποία θα αναφερθώ στην επόμενη εκπομπή αν κάνουμε. Ναι. Παιδιά, θα μαζευτούν πολλά ερωτήματα, γιατί και εγώ εξακολουθώ να έχω ερωτήματα, δεν σας κρύβω. Έτσι. Να προχωρήσω λίγο στην επιστολή. Είναι η επιστολή που στείλατε στον Πρωθυπουργό. Έτσι. Λοιπόν, κατόπιν εγκρίσεως, στο πλαίσιο του ενεξελίξη αναπτυξιακού προγράμματος Sunrise, το οποίο λαμβάνει η χώρα σε όλη την Ιφίλιο κατ' εντολή του M1 προς την κύρια ιστορική τράπεζα, κύρια ρυθμιστική αρχή ολόκληρου του παγκόσμιου τραπεζικού συστήματος και γενικής διαχειρίστριας των παγκόσμιων χρηματοοικονομικών και τραπεζικών περιουσιακών στοιχείων, είτε την τράπεζα με την επωνυμία που είπαμε, World Sovereign Bank of the Order of Hospitallers, με έδρα εντός της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Τη Σλοβακία δημιουργήθηκε ειδικός λογαριασμός και ο οποίος δεσμεύτηκε, όπως είπαμε, υπέρ της χρηματοδότησης της ελληνικής δημοκρατίας. Σε αυτό το λογαριασμό κατατέθηκε το ποσό που αναφέραμε για την αποπληρωμή όλων των βεβαιωμένων και εκαθαρισμένων οφειλών του δημοσίου, συμπεριλαμβανομένων των τίτλων. Τι εννοεί των τίτλων? Λέει εδώ αξιογράφων, χρεογράφων, υποσχετικών, ανταλλαγών, ασφαλιών και ούτω καθεξής, που κατέχουν τρίτα μέρη. Δηλαδή, κατέχουν ιδιώτες, νομικά πρόσωπα ιδιωτικού και δημοσίου συμφέροντος, πολιτιακές ή τοπικές διοικητικές περιφέρειες, δήμοι, ομοσπονδιακές τράπεζες ή και ξένες κυβερνήσεις, καθώς και για την σταθεροποίηση της χρηματοπιστωτικής και οικονομικής κατάστασης της Ελλάδος, την κοινωνικο-οικονομική ανάπτυξη της ελληνικής κοινωνίας και την ενίσχυση της ελληνικής δημοκρατίας εν γέννη. Και το επαναλαμβάνει εδώ, το ποσό δεν επιβαρύνεται με τόκο. Έτσι. Σημειώνεται δε ότι αν απαιτούνται περαιτέρω κεφάλαια για την αναδιάρθρωση του κράτους, την αποπληρωμή του εκαθαρισμένου ιδιωτικού χρέους και για τη δημιουργία έργων υποδομής ή και τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου του πληθυσμού, αυτό μπορεί επίσης να γίνει μετά από συζήτηση με τον ίδιο τον M1. Μάλιστα. Νέα δεδομένα. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω, να μας εξηγήσετε μερικά πράγματα. Την παρουσίαση των στοιχείων που μου εστάλησαν από ομάδα πολιτών και
είναι σημαντικό που το μοιράζομαι μαζί σας, γιατί και εγώ έχω τις απορίες. Εντάξει, όσοι ξέρετε οικονομικά στοιχεία και κάποια άλλα πράγματα περισσότερα γνωρίζετε, αλλά για μας είναι σημαντικό να τα επεξηγήσουμε. Οπότε θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας σε αυτό το σημείο. Ωραία. Κυρία Μαυρογέννη, ορμόμενος από το τραγούδι που ακούσαμε, το να σταθούμε στα πόδια μας, πραγματικά σκέφτηκα το πόσο σημαντικό είναι και πώς μπορούμε να το κάνουμε μόνο αν εμείς οι ίδιοι είμαστε οι ελεγκτές, αυτοί που θα ψάξουμε, αυτοί που θα αναζητήσουμε. Γιατί ποτέ ο λαός στην πραγματικότητα δεν ήταν ελεγκτής. Ακριβώς. Έχουμε μια παθητική στάση σαν πολίτες και αυτό δεν μας κάνει καθόλου ενεργούς. Δεν ασκείται έλεγχο από πουθενά, αντιπολίτευση δεν υπάρχει ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Έτσι. Οπότε όπως εγώ αναζήτησα και βρήκα αυτές τις πληροφορίες, έτσι θα μπορεί ο κάθε πολίτης να τις αναζητήσει και να δούμε πραγματικά αυτή η ομάδα πολιτών τι έκανε. Πόσο σοβαρό είναι και πόσο σημαντικό μια τέτοια κομβική ιστορική στιγμή για την πατρίδα μας που έχει πέσει στα τάρταρα. Αυτό πρέπει να το πούμε. Μια λοιπόν... προσπάθεια όμως η οποία δεν έχει αναδειχθεί μέχρι στιγμής. Ναι, εγώ δεν την ήξερα, την αναζήτησα και μέσω διαδικτύου μπορεί να ψάξει κάποιος για τις τράπεζες. Όλα πλέον είναι επίσημα. Είμαστε στην εποχή της πληροφορίας, οπότε όλα γίνονται πολύ γρήγορα. Στο σημείο αυτό θα ήταν καλό να δούμε, για να βοηθήσουμε και τον κόσμο που ακούει, τα όσα αναφέρονται και σε σχέση με τις νέες τάσεις και αλλαγές στο χρηματοπιστωτικό σύστημα σε διεθνές επίπεδο πλέον, γιατί ξέρετε ότι το σύστημα το χρηματοπιστωτικό είναι πλέον global, είναι παγκόσμιο και δεν αφορά μόνο περιορισμένα την πατρίδα μας, το οποίο έχει εδραιωθεί αυτό το σύστημα σήμερα και το οποίο αλλάζει. Αν ακολουθήσουμε λοιπόν και τα λόγια του Ηράκλειτου, η μόνη σταθερά στη ζωή είναι η αλλαγή. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό και το πολύ αισιόδοξο. Στην επιστολή λοιπόν που διαβάζω αναφέρονται δύο διεθνείς οργανισμοί. Ο διεθνής οργανισμός, όπως το είπατε, Sovereign International Treasury Monetary One, με τα αρχικά M1, και η τράπεζα με την επωνυμία World Sovereign Bank of the Order of Hospitallers, WSBOH δηλαδή. Να δούμε λίγο ποιοι είναι αυτοί οι δύο οργανισμοί και τι ρόλο παίζουν τελικά, τι πρεσβεύουν και τι έργο έχουν τελικά αυτοί οι οργανισμοί. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Από τη μία λοιπόν το νομικό πρόσωπο M1, με τα αρχικά M1, με αριθμό μητρώου στον ΟΗΕ, όπως το είπατε, 62-61-39, είναι καταχωρημένος ως διεθνής κυρίαρχος χρηματοπιστωτικός οργανισμός. Δηλαδή ο απόλυτος κύριος ρυθμιστής ολόκληρου του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Έχει σχεδιαστεί δηλαδή με λίγα λόγια για την προώθηση της οικονομικής ανάπτυξης των κρατών και των οργανισμών που έχουν, συνεταιριστικών οργανισμών θα έλεγα, που έχουν συμβληθεί ή θα συμβληθούν στην πορεία μαζί του, την ανάπτυξη των εμπορικών και οικονομικών σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων και των διαφόρων χωρών, καθώς και προωθεί ολόκληρη την ανόρθωση της οικονομίας εν γέννη μέσω επενδυτικών δραστηριοτήτων. Είναι δηλαδή στην ουσία το θέμα. Αυτό είναι που με έκανε και εμένα να το ψάξω ακόμα παραπέρα. Ο οργανισμός λοιπόν συνεργάζεται με πολλές διαφορετικές δομές, προσφέροντας και χρηματοοικονομική και οικονομική στήριξη για τη σταθεροποίηση των τοπικών που μας ενδιαφέρει, εθνικών και διεθνών και παγκόσμιων οικονομικών συστημάτων. Δηλαδή μας αφορά άμεσα. Ο M1 λοιπόν, όπως είπαμε, έχει γραφεία σε διάφορες χώρες. Διαφέρει βέβαια ως προς τη νομική του βάση από τα νομικά πρόσωπα που βρίσκονται στις διάφορες χώρες, γιατί το νομικό πλαίσιο καταλαβαίνετε ότι είναι διαφορετικό. Βέβαια, να πούμε εδώ ότι είναι ένας ελεύθερος κυρίαρχος οργανισμός. Από την άλλη έχουμε την τράπεζα, την WSBOH όπως λέγεται, και έχει έδρα, από ό,τι διάβασα, την Μπρατισλάβα της Σλοβακίας και έχει αναγνώριση και αυτή σε 26 φορείς των Ηνωμένων Εθνών. Έχει αναγνωριστεί. Βεβαίως. Δηλαδή, είναι στοιχεία που μας κάνουν να νιώθουμε ακόμα περισσότερη σιγουριά για αυτά που διαβάζουμε. Μπορεί κάποιος να αντλήσει πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο. Βεβαίως, τα πάντα. Μα σκεφτείτε και οι δικοί μας επίσημοι οργανισμοί κρατικοί υπάρχουν πλέον σε ψηφιακή. Είμαστε στον κόσμο της ψηφιακής τεχνολογίας. Μάλιστα. Αυτή λοιπόν περιγράφει το συνέμα κυρίαρχη τράπεζα. Έτσι. Σκεφτείτε ότι θέλουμε ένα πιστοποιητικό έγκυρο και πλέον δεν πάμε στην εφορία. Ανοίγουμε τον υπολογιστή μας και βρίσκουμε τα πάντα μέσα από εκεί. Άρα είναι πιο εύκολα τα πράγματα σήμερα. Μάλιστα. Λοιπόν, από αυτά τα δεδομένα που μπορεί κάποιος, κυρία Μαυρογέννη, να αντλήσει τόσο από το διαδίκτυο, όπως είπαμε, όσο και από διάφορα έγγραφα, περιγράφεται ως η νέα παγκόσμια κυρίαρχη τράπεζα και ως γενικός διαχειριστής όλων των παγκόσμιων χρηματοοικονομικών και τραπεζικών περιουσιακών στοιχείων. Και αυτά δεν τα λένε απλά. Υπάρχει διάταγμα του κυρίαρχου διεθνούς θησαυροφυλακίου, του M1, με αριθμό 19 της 23ης, όπως λένε τα έγγραφα, Σεπτεμβρίου του 2022. Θα τα έχετε κι εσείς. Η τράπεζα από το 2023 είναι επίσης εγγεγραμμένη στη Γενική Γραμματεία των Ηνωμένων Εθνών και σε 26 κύριες επιτροπές και οργανισμούς του ΟΗΕ. Έτσι, με αριθμό ταυτοποιήσεως, να τα λέμε και αυτά γιατί έχουν σημασία, 9777704. Άρα λοιπόν, και ο M1 και η τράπεζα αυτή συνιστούν και προτρέπουν τα κράτη και τον ιδιωτικό τομέα για κάποια πράγματα και γι' αυτό και στηθήκανε.
Δηλαδή, τι εννοώ? Πρώτον, το νέο αυτό χρηματοπιστωτικό σύστημα προβλέπει τη μετάβαση στη χρήση ενός έγκυρου χρήματος που υποστηρίζεται από χρυσό. Θα θυμίσω στον κόσμο τον Bretton Woods όταν ξεκίνησε, άλλο πώς κατέληξε με το δολάριο, πώς ξεκίνησε όμως, γιατί τα χρήματα βασιζόντουσαν πάνω στο χρυσό που είχε η κάθε χώρα. Δηλαδή η έκδοση χρήματος είχε να κάνει με το αποθεματικό του χρυσού που είχε η κάθε χώρα. Άρα λοιπόν έχει να κάνει με την πλήρη εξάλειψη έως το 2030, δηλαδή με την απόσυρση από την κυκλοφορία του πλαστικού χρήματος που ξέρουμε μέχρι σήμερα, το οποίο λειτουργούσε μέχρι σήμερα στο Bretton Woods, έτσι, γι' αυτό και αναφέρθηκα, και του επακόλουθου τζαμαϊκανού νομισματικού συστήματος Fiat, το Fiat Money. Κάποιοι που ασχολούνται με χρηματοοικονομικά γνωρίζουν τον όρο, που οδήγησε ολόκληρο τον κόσμο, να το πούμε και αυτό, σε χρηματοπιστωτικές κρίσεις, αποτελώντας πραγματικά τον κύριο παράγοντα που επιβράδυνε ή και απέτρεψε την ανάπτυξη πολλών κρατών στον πλανήτη μας. Δηλαδή αυτός ο οργανισμός, ο ΕΜΟ, αν διαχειρίζεται λογαριασμούς σε διάφορες τράπεζες παγκοσμίως. Είναι ο κυρίαρχος λογαριασμός, ο οποίος φανταστείτε είναι ένας επόπτης, ο οποίος είναι φτιαγμένος για να μπορεί να γίνεται μια άρτια και σωστή κατανομή των χρηματοοικονομικών, αλλά και έλεγχος. Θα το δούμε και παρακάτω. Ναι. Ο οργανισμός λοιπόν M1 διαχειρίζεται λογαριασμούς σε διάφορες τράπεζες παγκοσμίως. Είναι αυτό που με ρωτάτε. Οι δύο μητρικοί λογαριασμοί που βρίσκονταν στην Παγκόσμια Τράπεζα με έδρα την Αμερική και που έχουν υπολογαριασμούς σε όλες τις τράπεζες, σε όλες τις χώρες του πλανήτη και που αυτή είναι η βάση δημιουργίας του παγκόσμιου χρηματοοικονομικού συστήματος Fiat Money που είπαμε, στις αρχές του 2023 μετακινήθηκαν στη νέα Παγκόσμια Τράπεζα στη Σλοβακία, την WSBOH. Ασχολείται και με τα κρυπτονομίσματα. Θα το δούμε στην πορεία και αυτό. Ναι. Δηλαδή, καταδικάζουν, τι θέση παίρνει θα σας πω τι θέση παίρνουν, είναι σημαντικό και έχουν σημασία οι λέξεις εδώ. Δηλαδή, καταδικάζουν τη δημιουργία και χρήση κρυπτονομισμάτων. Ναι. Ποιον όμως κρυπτονομισμάτων? Των κρυπτονομισμάτων που δεν έχουν έγκυρες εξασφαλίσεις. Δηλαδή, που εμπεριέχουν κίνδυνο, καθώς υπονομεύουν τη χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Καταλαβαίνετε, γιατί επιτρέπουν το ξέπλυμα χρήματος και αυτά τα έχουμε δει και πλέον στα social media τι συμβαίνει με παράνομα εμπόρια κτλ. Βοηθούν τη χρηματοδότηση των εγκληματικών δραστηριοτήτων και την τρομοκρατία. Από χρηματοδότηση εγκληματικών δραστηριοτήτων, άλλο τίποτα στον κόσμο. Τα έχουμε ζήσει κάθε μέρα. Και στην Ελλάδα επίσης. Έχει βοήξει ο κόσμος, γι' αυτό πρέπει πλέον να τα ψάχνουμε και να είμαστε κι εμείς ενημερωμένοι για τις εξελίξεις. Και επιφυλακτικοί, έτσι. Βεβαίως. Ναι. Πρέπει να αμφισβητούμε, αλλά όχι μόνο να αμφισβητούμε, αλλά να είναι αυτό το έναυσμα για να αρχίσουμε να ψάχνουμε. Ναι. Να κάνουμε την προσωπική μας έρευνα. Ναι. Τότε είμαστε πολίτες πραγματικά. Η ίδια τράπεζα λοιπόν έχει αναλάβει τη γενική μεταρρύθμιση του τραπεζικού συστήματος και τη μετάβαση, όπως σας είπα, στον κανόνα του χρυσού. Θα το θυμούνται κάποιοι από παλιά στον Bretton Woods. Μέσω του οποίου έχει σχεδιαστεί να επιστρέψει σταθερότητα σε ένα παγκόσμιο χρηματοοικονομικό γίγνεσθε που βιώνουμε σήμερα. Γιατί ξέρετε ότι η αστάθεια είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα της εποχής. Μετά έχουμε το νέο νόμισμα. Θα εκδίδεται μόνο μέσω της νέας Παγκόσμιας Τράπεζας WSBOH και θα υποστηρίξει και τα εθνικά νομίσματα από το Παγκόσμιο Αποθεματικό Νόμισμα Χρυσού, του M1, το XAU. Το νόμισμα έχει ήδη εκδοθεί. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Θα το πούμε και αυτό. Δηλαδή, βεβαίως. Αυτό πρόκειται να γίνει. Είναι ήδη έτοιμο. Αυτό είναι ήδη έτοιμο. Μπορεί να τα αναζητήσει ο καθένας. Γιατί εμείς δεν το έχουμε μάθει ακόμα? Γιατί δεν ψαχνόμαστε, γιατί δεν υπάρχει κάποιος να μας ενημερώσει για όλα αυτά. Και είμαστε, θα το πω τυχεροί εισαγωγικά, που υπήρχε αυτή η ομάδα πολιτών που μας ανοίγει τα μάτια, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Αυτό συμβαίνει. Το νόμισμα λοιπόν έχει ήδη εκδοθεί και αναμένεται να δημοσιευθεί και να μπει στην κυκλοφορία σύντομα. Αυτά μπορεί να τα αναζητήσει ο καθένας και μέσα στο επίσημο site της τράπεζας της συγκεκριμένης, της παγκόσμιας. Μετά, τονίζουν την ανάγκη συνεργασίας μεταξύ των εθνών για την επίτευξη βιώσιμης και χωρίς αποκλεισμούς οικονομικής ανάπτυξης, κυρία Μαυρογέννη. Ναι. Αναγνωρίζουν το ρόλο των ιδιωτικών κεφαλαιακών ροών στην κινητοποίηση της χρηματοδότησης για την ανάπτυξη και επισημαίνουν τις προκλήσεις του εντοπισμού πλαστών γραμματείων του δημοσίου και την ανάγκη επαγρύπνησης και καθάριση των δημόσιων οφειλών. Άρα λοιπόν εδώ μπαίνουμε σε βαθιές τομές όσον αφορά το τι συμβαίνει στην κάθε χώρα. Ενθαρρύνουν τα έθνη, να το πούμε και αυτό, και τους λαούς, να αποκαταστήσουν ειρηνικά, θα έλεγα, το κυρίαρχο καθεστώς τους. Να αποκαταστήσουν ειρηνικά. Βεβαίως, λέτε, έτσι. Βεβαίως, γιατί έχουμε δει στις εποχές που ζούμε ότι κάποιοι πολίτες, θυμωμένοι όντας και δεν έχουν άδικο, εκτρέπονται. Πρέπει να είμαστε πάντα πάνω στο Σύνταγμα. Γιατί τότε... Άλλοι το παραβιάζουν το Σύνταγμα, όχι εμείς. Έχετε δίκιο. Αυτοί που λαμβάνουν τις αποφάσεις. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Μετά να πούμε ότι ενθαρρύνουν την ενίσχυση των περιφερειακών συνεταιριστικών τραπεζών,
που είναι πολύ περιορισμένες τουλάχιστον στη χώρα μας, που θα συνδεθούν. Οι συνεταιριστικές τράπεζες. Τι εννοείτε, οι περιφερειακές συνεταιριστικές τράπεζες? Ναι, δεν μιλάμε για τις συστημικές τράπεζες όπως είναι η Πειραιώς, Eurobank κτλ. Μιλάμε για συνεταιριστικές τράπεζες που μπορούν κάποιοι άνθρωποι να συνεταιριστούν και να δημιουργήσουν τη δικιά τους τράπεζα με όλα τα ωφέλη που προβλέπει ο νόμος περί τραπεζών. Μάλιστα. Έτσι, που θα συνδεθούν στη συνέχεια, και εδώ είναι το πολύ σημαντικό, άμεσα με τη νέα Παγκόσμια Τράπεζα. Και γιατί αυτό γίνεται? Για να βελτιώσουν πιο αποτελεσματικά την προστασία και χρηματοδότησή τους. Ναι. Να λοιπόν πώς δένουν τα πράγματα και πώς είμαστε εμείς λίγο πιο σίγουροι τουλάχιστον μέχρι σήμερα με αυτά που συμβαίνανε μέχρι σήμερα στη χώρα μας. Μάλιστα. Μετά. Πάντα όλα αυτά θα γίνουν με τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Δεν γίνεται διαφορετικά, γιατί ο M1, αυτός ο τεράστιος οργανισμός, είναι αυτός ο οποίος ασφαλίζει, διασφαλίζει, επιβλέπει και προστατεύει όλο αυτό το σύστημα. Αυτός είναι και ο ρόλος που δημιουργήθηκε. Με βάση λοιπόν τα προαναφερθέντα, κυρία Μαυρογέννη, καθώς και τους κανόνες που διέπουν το διεθνές δίκαιο και τις εθνικές νομοθεσίες των χωρών, ο συνολικός αριθμός των μετόχων, των συνεταιρισμών, εμπίπτει στον νόμο περί μη δημοσιοποίησης προσωπικών δεδομένων και στην κατηγορία του τραπεζικού και ταμειακού απορρίτου. Τώρα, αυτά μπορεί να φαίνονται στον κόσμο λίγο περίεργα, αλλά πρέπει να τα πούμε γιατί υπάρχουν μέσα στα έγγραφα. Ναι. Από την άποψη αυτή, η αποκάλυψη αυτών των πληροφοριών θεωρώ ότι αποτελεί παράνομη ενέργεια. Ποιον? Το να δημοσιοποιούνται πράγματα, δηλαδή να παρεκτρεπόμαστε από τον νόμο. Ναι. Και να μπαίνουμε σε κανάλια τα οποία δεν προβλέπονται, γι' αυτό θωρακίζεται όλη αυτή η διαδικασία με έναν επόπτη κυρίαρχο όπως είναι ο M1. Να πιάσουμε λίγο το νόημα. Ο M1 είναι η ασφάλεια του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Είναι κυρίαρχος οργανισμός όπως ακούσαμε. Που σημαίνει είναι πάνω από όλα τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα που αυτή τη στιγμή τουλάχιστον γνωρίζουμε σήμερα. Επίσης, μπορούν αυτοί οι διεθνείς συνεταιρισμοί που ακουμπάνε στο διεθνές δίκαιο, δεν γίνεται διαφορετικά, να έχουν τα δικά τους ταμεία. Κοιτάξτε πόσο σπουδαίο είναι αυτό για την επιστολή που λάβατε των ανθρώπων που κάνουν αυτή τη διαδικασία, που δεν ελέγχονται από εξωτερική ρυθμιστική αρχή. Να το πούμε αυτό. Και όλοι οι μέτοχοι δύναται να έχουν αυτομάτως τους λογαριασμούς τους σε αυτό το ταμείο και στη δική τους συνεταιριστική τράπεζα ή στην κεντρική παγκόσμια WSBOH. Ξέρετε πόσες φορές άνθρωποι έχουν επιχειρήσει πραγματικά να φτιάξουν εταιρισμούς και στη χώρα μας και από εδώ και από εκεί με καλές προθέσεις, έτσι, αλλά βρίσκουν δυσκολίες. Βρίσκουν τείχο κάποια στιγμή ή διώκονται, όχι διώκονται, κάποιος σαν να θέλει να τους εμποδίσει. Η αλήθεια είναι ότι δεν εξυπηρετεί πολλούς το να είμαστε ελεύθερη κοινωνία. Μάλιστα. Κυρία Μαυρογέννη. Τουλάχιστον αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ. Μάλιστα. Τώρα, η πληροφορία σχετικά με τη διαθεσιμότητα των λογαριασμών και τη λογιστική των πληρωμών από αυτούς τους συνεταιρισμούς, καθώς και τους διακανονισμούς εντός του ταμείου, εμπίπτουν στην κατηγορία των τραπεζικών και ταμειακών μυστικών. Δηλαδή, το ίδιο το ταμείο αποτελεί τον ρυθμιστή της λογιστικής κίνησης των πάσης φύσεως πληρωμών. Είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Ο οποίος διεξάγει τις δραστηριότητές του σύμφωνα με τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Πάντα σύμφωνα με τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Ούτε μπορεί να επιτρέψει να εκτροχιαστεί άλλο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα. Καταλάβατε, έχει εποπτικό ρόλο και ρυθμιστικό ρόλο. Επιπλέον, οποιοσδήποτε λογαριασμός που ανοίγεται σε οποιαδήποτε συνεταιριστική τράπεζα του δικτύου της WSBOH, αυτής της Παγκόσμιας Τράπεζας στη Σλοβακία, αποτελεί λογαριασμό της κυρίαρχης συνεταιριστικής κοινωνίας των ανθρώπων και δεν μπορεί να δεσμευτεί από οποιαδήποτε τράπεζα που είναι ιδιωτική εταιρεία ή χρηματοπιστωτικό ίδρυμα χωρίς απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου. Χωρίς απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου. Δεν μπορεί δηλαδή καμία ιδιωτική τράπεζα ή χρηματοπιστωτικό ίδρυμα χωρίς απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου ή εντολή του ίδιου του M1 για λόγους που αποδεικνύεται η παράβαση των συμφωνηθέντων να δεσμεύσει ή να επηρεάσει ή να κάνει ζημιά στην τράπεζα που θα δημιουργηθεί, η οποία είναι συνδεδεμένη με αυτή την Παγκόσμια Τράπεζα. Μάλιστα. Βλέπουμε λοιπόν πώς διασφαλίζεται όλο αυτό που μέχρι σήμερα δεν το έχουμε δει. Πραγματικά δεν το έχουμε δει. Για να μην μακρηγορώ, υποστηρίζουν την κυρίαρχη δημιουργική κοινωνία των πολιτών διαμέσου συνεταιρισμών που προάγουν την ανάπτυξη και την ευημερία. Δηλαδή, δίδεται έμφαση στην υπέρβαση των οικονομικών κρίσεων, αυτό που θέλουμε, το ζητούμενο, και την προώθηση ενός αρμονικού κόσμου, που και αυτό θέλουμε όλοι μας, ως άνθρωποι, στην αποκατάσταση της αυτοοργάνωσης της δημοκρατίας και της αμερόληπτης. Εσείς γνωρίζετε πάρα πολύ καλά αυτή τη λέξη. Δικαιοσύνης θέλετε να πείτε. Δικαιοσύνης και στην εγκαθίδρυση ενός κόσμου ο οποίος
θα αρμόζει στο ανθρώπινο, Μάλιστα. δηλαδή ενός φωτεινού κόσμου. Μάλιστα. Με νόμους όπως προβλέπονται από την ίδια τη δημιουργία, δηλαδή απλά νομοτέλεια. Απλά νομοτέλεια, να το πούμε με απλά λόγια. Να διευκρινίσω εδώ ότι το fiat χρήμα για το οποίο μιλάμε. Τι είναι αυτό, πείτε μου. Είναι το χρήμα το οποίο κυκλοφορεί σήμερα. Είναι το ευρώ, είναι τα νομίσματα τα οποία έχουν εκδοθεί όχι με βάση το χρυσό. Έχουμε ακούσει από τη μεριά του Ατλαντικού, την άλλη μεριά, εκδίδεται χρήμα χωρίς να υπάρχει αντίκρισμα σε χρυσό, ψεύτικο χρήμα, είναι το πληθωρισμός φουσκώνει, έχουμε μια φούσκα η οποία είναι πολύ επικίνδυνη για την παγκόσμια οικονομία. Όταν δεν έχεις αποθεματικού χρυσού, πώς εκδίδεις χρήμα? Αυτό το συναλλακτικό μέσο που ακουμπάει. Άρα είναι μια απλή φωτοτυπία που κάποιοι συμφωνήσανε να το χρησιμοποιούμε ως αξία. Μα δεν έχει αξία. Μα δεν έχει αξία. Ένα κέρμα έχει περισσότερη αξία ως μέταλλο. Και μια δραχμούλα επίσης. Ακριβώς. Να διευκρινίσω εδώ λοιπόν ότι αυτό το χρήμα, το fiat, είναι ένα μέσο πληρωμής το οποίο δεν καλύπτεται από αποθεματικό άλλων αξιών, όπως σας είπα, δηλαδή από το χρυσό ή από πολύτιμα μέταλλα ή από οτιδήποτε έγκυρο. Και επομένως δεν έχει πραγματική αξία, όπως το είπα. Άρα η αξία του κατάφερε να καθορίζεται από την εμπιστοσύνη στον εκδότη. Ναι. Φανταστείτε δηλαδή πόσο σταθερά είναι τα θεμέλια και από τις συνθήκες της αγοράς. Προσφορά, ζήτηση, καταλαβαίνετε. Ήτι μετατράπηκε σε χρηματιστηριακό προϊόν. Απλά. Ναι. Μας τα εξηγείτε, εγώ προσπαθώ να καταλάβω. Μπορείτε να μας πείτε όμως από αυτά που ακούστηκαν και στην επιστολή που διαβάσαμε πριν και μοιραστήκαμε με τους ακροατές κάποια έτσι, σχετικά πράγματα με την ελληνική πραγματικότητα. Ναι, και αυτά που θεώρησα εγώ προσωπικά, ναι, ως απλός πολίτης, ότι είναι τα πιο σπουδαία. Ναι. Την επιστολή που διάβασα. Ναι. Λοιπόν, εν συντομία, τα σημαντικά σημεία που θα πρέπει να προσέξουν οι ακροατές σας. Να το κάνουμε λιανά στους ακροατές. Μπράβο. Ναι. Είναι κατά την άποψή μου τα εξής. Από τα αναφερόμενα στην επιστολή, κατανοούμε ότι υπάρχουν κατατεθειμένα αρκετά χρήματα για την εξαγορά όλου του δημοσίου χρέους. Δεν είναι δηλαδή 100.000, δεν είναι 500.000, δεν είναι 1 εκατομμύριο. Αλλά και το πιο σημαντικό είναι ο όρος του βεβαιωμένου ως εκαθαρισμένου χρέους. Αυτό είναι πολύ κομβικό σημείο, κυρία Μαυρογέννη, και θα το αναλύσω λίγο καλύτερα. Ναι. Βάζω μια ανωτελεία. Του βεβαιωμένου λέτε. Βεβαιωμένου ως εκαθαρισμένου όμως. Θα το δούμε λίγο παρακάτω. Ναι. Δώστε μου λίγο χρόνο. Βάζω μια ανωτελεία για να πούμε κάποια δεδομένα ως εξής. Ναι. Το πρώτο σημαντικό σημείο είναι ότι η παγκόσμια αυτή τράπεζα, η WSBOH, επιβεβαιώνει με έγγραφο ότι υπάρχουν ήδη κατατεθειμένα σε λογαριασμό υπέρ της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας αρκετά χρήματα, όπως είδαμε, για να αποπληρωθεί το εφιστάμενο εξωτερικό χρέος της χώρας. Αφού όμως εκαθαριστεί. Το πιο σημαντικό. Με αυτόν τον τρόπο τι γίνεται? Όπως είναι κατανοητό, αυτομάτως ακυρώνονται και όλες οι δεσμευτικές επιβαρύνσεις, υποθήκες, τιτλοποιήσεις αξιογράφων που δεσμεύουν τη χώρα βάσει των μέχρι τώρα συμφωνιών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λέτε. Βέβαια, γιατί υπάρχουν συμφωνίες οι οποίες το βιώνουμε, είναι καταχρηστικές για τον πολίτη. Δυσβάστακτες, ασφιχτικές. Οπότε με αυτόν τον τρόπο λέτε ακυρώνονται όλες οι δεσμευτικές επιβαρύνσεις, υποθήκες. Βεβαίως. Αν αποπληρώσουμε το χρέος μας, κυρία Μαυρογέννη, ποιος ο λόγος ύπαρξης αυτών? Κανένας. Το δεύτερο είναι ότι τα χρήματα τα έχουν αιτηθεί οι πολίτες της χώρας, όπως βλέπω, έχουν εγκριθεί και έχουν ήδη μεταφερθεί, που σημαίνει είναι κατατεθειμένα σε λογαριασμό και δεσμεύτηκαν υπέρ της χρηματοδότησης της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας. Ο όρος είναι συγκεκριμένος, έτσι ορίζεται στο Σύνταγμά μας η ελληνική δημοκρατία. Το κράτος μας. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να περιμένουμε από την πλευρά της τράπεζας και του M1, του κυρίαρχου αυτού παγκόσμιου οργανισμού, εγκρίσεις και αξιολογήσεις, γιατί αυτά έχουν ήδη γίνει, έχουν περατωθεί δηλαδή. Δηλαδή, οι εν λόγω πολίτες, εξ όσων δηλώνουν στην επιστολή τους, χρησιμοποίησαν. Με το όνομά τους, κατονομαστικά, έτσι. Βεβαίως. Ναι. Χρησιμοποίησαν τα δημοσιευμένα οικονομικά στοιχεία της χώρας, έκαναν εκθέσεις και κατέθεσαν το πλήρες αίτημα με όλα τα οικονομικά δημοσιευμένα στοιχεία για τη χώρα. Βεβαίως εννοείται ότι για να δεσμευτεί η χώρα και να πάρει τα χρήματα αυτά θα πρέπει να αποφανθεί η διακυβέρνηση. Η ίδια η κυβέρνηση, έτσι. Εννοείται. Ναι. Και να ακολουθηθούν οι υποχρεωτικές διαδικασίες που επιτάσσουν πρώτα το Σύνταγμά μας, πρώτα και πάνω απ' όλα, και μετά οι νόμοι που συμφωνούν με το Σύνταγμα αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, το τρίτο σημαντικό ποιο είναι όμως? Ότι τα χρήματα βρίσκονται ήδη σε λογαριασμό σε τράπεζα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν αφορούν υποσχετική, ομόλογα, μετοχές ή τίποτε άλλο. Ναι. Τα έχουμε ακούσει και αυτά στο παρελθόν. Ναι. Τα έχουμε δει όλα. Αφορούν ρευστό χρήμα. Αυτό ήταν που εμένα με συγκλώνησε. Δηλαδή, ρευστό πραγματικό χρήμα και μάλιστα με αντίκριμα χρυσού.
Και μάλιστα αυτό, με αντίκρισμα χρυσού, αυτό επιτάσσουν οι νέες αποφάσεις των ελεκτικών φορέων και των εφαρμοστικών κανόνων της Βασιλείας 3. Θα πω την Βασιλεία 3, εν συντομία, πολύ γρήγορα. Ακριβώς. Οι οποίες αποφάσεις αυτές της Βασιλείας 3 εκδίδονται για όλες τις τράπεζες και χώρες του κόσμου. Η Βασιλεία 3 είναι πολύ απλά, να σας το πω με απλά λόγια, ένα ρυθμιστικό πλαίσιο για την εύρυθμη λειτουργία όλου του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Μάλιστα. Δηλαδή, όποιοι υπακούνε στη Βασιλεία 3, όποια χρήματα εντάσσονται στη Βασιλεία 3, είναι τα πιο διαπιστευμένα και ασφαλή χρήματα βάσει των παγκόσμιων συνθήκων που έχουν συμφωνήσει όλες οι χώρες του πλανήτη. Υπάρχουν ελεγκτικοί φορείς όμως, έτσι. Σαφώς και υπάρχουν. Μάλιστα. Σαφώς και υπάρχουν. Το τέταρτο και καλύτερο είναι ότι η πρόταση αυτή δεν επιβαρύνεται με τόκο. Ναι, αναφέρεται και στην επιστολή πολλές φορές. Εδώ είναι πολύ σοβαρό θέμα για το μέλλον της χώρας αυτής. Ναι. Δηλαδή, η χώρα μας θα γλιτώσει περί τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως. Για σκεφτείτε το. Καθώς και θα κερδίσει χαμηλότερες δόσεις, δεσμεύσεις με μεγαλύτερη ασφάλεια και αποδεσμεύσεις, όπως είπαμε, ασφαλέστερη και μεγαλύτερη διάρκεια αποπληρωμής, χωρίς να αυξάνεται το κόστος λόγω χρόνου. Πολύ βασικό. Το πέμπτο και επίσης σημαντικό είναι ότι σε ό,τι αφορά την αποπληρωμή του εκαθαρισμένου συνολικού χρέους, εδώ θα πρέπει να σημειώσω κάτι πολύ σημαντικό. Κατά τις δηλώσεις οικονομολόγων, όταν ο οφειλέτης διαθέτει τα χρήματα και καταθέσει αυτά σε τραπεζικό λογαριασμό και τα δεσμεύσει, δηλαδή υπέρ της πράξης αποπληρωμής που προορίζονται τα χρήματα, και δεν έχει απλά μια υποσχετική, όταν καλέσει τους δανειστές να εκαθαρίσουν την οφειλή την οποία χρωστάει, προκειμένου να κάνει ολοσχερή αποπληρωμή εννοώ, οι ίδιοι δανειστές και όχι ο οφειλέτης, εδώ κοιτάξτε πόσο σπουδαίο είναι, υποχρεούνται οι δανειστές να αποδείξουν την νομιμότητα της συμβασιακής τους σχέσης. Δεν ξέρω να σας λέει κάτι αυτό. Οι δανειστές υποχρεούνται να αποδείξουν την νομιμότητα, οι κακοί δηλαδή. Έτσι λοιπόν. Αυτό επιτάσσεται από τον νόμο. Κατά την εκαθάριση λοιπόν οι δανειστές θα πρέπει να αποδείξουν το ύψος καταρχήν της οφειλής. Τι χρωστάμε. Τον τρόπο που χρεωθήκαμε κατά το διάστημα που κάναμε τη σύμβαση. Έλαντε. Με αυτό το ξέρει κανένας Έλληνας. Πώς προέκυψαν αυτά τα χρέη. Κανένας. Από την αρχή μέχρι και εκείνη τη στιγμή που θα γίνει αποπληρωμή, τις εξισώσεις που χρησιμοποιήθηκαν, τον τρόπο δηλαδή που χρησιμοποιήθηκε, βάσει των οποίων διαμορφώθηκε η κάθε διαφορετική χρέωση των τόκων, έτσι, το τι έχουν εισπράξει από την αρχή μέχρι εκείνη τη δεδομένη στιγμή, και αυτό πολύ βασικό, τα υπόλοιπα χρήματα, τα υπόλοιπα χρέη που δημιουργούνται κάθε φορά που ένα μέρος του δανείου αποπληρωνότανε, το ποιες είναι οι εγγυήσεις δηλαδή και σε ποια κατάσταση βρίσκονται, το εάν οι ομολογίες, τα ομόλογα ή άλλα αξιόγραφα, δεν ξέρω πια, το ποιος είναι ο τελευταίος δικαιούχος και ούτω καθεξής. Όλα αυτά πρέπει να τα αποδείξουν οι δανειστές. Βεβαίως. Έχουν ακυρωθεί, δεν έχουν ακυρωθεί. Τι πληρώσαμε? Αυτό που πληρώσαμε ακυρώθηκε? Δεν ακυρώθηκε. Γιατί δεν ακυρώθηκε? Προβλέπεται να μην ακυρωθεί. Και βεβαίως όλα τα προαναφερόμενα στοιχεία θα πρέπει να αποδεικνύονται από ακαταμάχητα τεκμήρια. Βάσει νόμου. Τώρα, αυτές οι αποδείξεις θα πρέπει να αντιπαραβληθούν και θα πρέπει να συμφωνηθούν και με τα δεδομένα που τηρεί η ελληνική κυβέρνηση ως οφειλέτης. Κοιτάξτε εδώ λοιπόν πώς τα πράγματα γίνονται ένας τέλειος κύκλος. Και τέλος, η διαδικασία και τα αποτελέσματα θα πρέπει να υποπτεύονται από τρίτους ανεξάρτητους, κυρία Μαυρογέννη, ελεγκτές υπό τη διαιτησία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άλλο εμείς οι δύο που χρωστάω εγώ σε εσάς να κάνουμε τον έλεγχο, δεν ξέρουμε ο καθένας τι έχει, τι ιστεροβουλία, και άλλο να υπάρχουν τρίτοι ανεξάρτητοι ελεγκτές, όπως προβλέπει ο νόμος. Έτσι μπορεί μόνο να εκαθαριστεί. Μόνο έτσι μπορεί να εκαθαριστεί με ασφάλεια και διαφάνεια το δημόσιο χρέος. Και να δούμε τελικά τι χρωστάμε. Χρωστάμε, μήπως δεν χρωστάμε? Και αν χρωστάμε, να πληρώσουμε. Αν υπάρχουν τα χρήματα, όπως λέει εδώ, που υπάρχουν, γιατί αυτοί οι οργανισμοί είναι καθήλυνα αρμόδιοι. Αλλά μόνο η κυβέρνηση είναι κατατεθειμένα. Ναι, είναι δηλαδή, κατατεθειμένα. Καμιά φορά σκέφτομαι, ναι, αλλά το χρήμα αυτό είναι χρήμα πραγματικό? Μα είναι ήδη κατατεθειμένο, λέει η επιστολή. Σε ρευστό χρήμα, σε λογαριασμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και πιστοποιημένο από το μεγαλύτερο ελεγκτή του πλανήτη. Τι άλλο να πούμε, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είναι επίσης σημαντικό να αναφερθεί στους ακροατές μας ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση του ελληνικού δημοσίου, χρέους εννοώ, από ό,τι γνωρίζουμε, ουδέποτε έγινε ένα τέτοιο έλεγχο εκαθάρισης. Όσο γνωρίζουμε μέχρι σήμερα. Αντιθέτως, αποδεχόμαστε τον δέδαλο των δανειοδοτήσεων της χώρας, των εγγυήσεων, έκδοση ομολόγων. Μας είπαν μπαίνουμε στο μνημόνιο γιατί έτσι πρέπει, μπήκαμε, τα δεχόμαστε όλα αδιαμαρτύρητα. Αποπληρωμές και υπόλοιπα χωρίς ουσιαστικό και καθολικό έλεγχο. Ναι. Συνέπεια του ήδη κατατεθέντος χρηματικού ποσού σε λογαριασμό, εάν η κυβέρνηση προχωρήσει στη συμφωνία αποπληρωμής του δημοσίου χρέους, μετά από εκαθάριση, όπως λέει εδώ, θα μπορέσει να αποδειχτεί το τι πραγματικά χρωστάμε, σε ποιον, πώς και γιατί. Και όλο αυτό να θυμίσω από απλούς πολίτες. Αυτό που με συγκλώνησε. Το πιο σημαντικό.
Ως παράδειγμα, αναφέρω κάποια σημαντικά περιστατικά των τελευταίων χρόνων. Να θυμηθούμε τα swaps του Σιμίτη και τη συμφωνία με την Goldman Sachs, που μέχρι να αποπληρωθεί αυτό και μόνο το παράγωγο θα στοιχεί στην ελληνική οικονομία γύρω στα 17 δις ευρώ για ένα δάνειο μόλις 2,5 δις ευρώ, κυρία Μαυρογέννη. Απορώ αυτά τα μαθηματικά από πού προκύπτουν. Δηλαδή, απορώ αυτή η πατρίδα ποιος είναι αυτός που έκανε αυτά τα μαθηματικά για όλους εμάς, χωρίς εμάς. Άλλο παράδειγμα είναι οι περιβόητες λίστες για τις παράνομες συναλλαγές Lagarde και τα ονόματα για τις μίζες Siemens και τα λοιπά. Τα έχουμε ακούσει. Ναι. Πράξεις για τις οποίες δεν γνωρίζουμε το τι πραγματικά είχε συμβεί, ενώ φορτωθήκαμε ένα πραγματικά υπέρογκο ποσό. Μάλιστα. Το ίδιο συνέβη και κατά τη χρηματοδότηση των τραπεζών. Που μόνο για την περίοδο 2008-2016, να το πούμε και αυτό, οι τράπεζες χρηματοδοτήθηκαν με το υπέρογκο ποσό 300 δις. Σε ρευστό. Σε ρευστό. Από το 2008 μέχρι το 2016 οι τράπεζες χρηματοδοτήθηκαν με 300 δις. Ακριβώς. Σε ρευστό χρήμα συμπεριλαμβανομένων του ΤΑΦ σίγμα για την περίοδο αυτή. Δηλαδή δόθηκαν 178 δις εγγυήσεις στον ΕΛΑ ή ELA τον μηχανισμό, όσοι γνωρίζουν. 5 δις ευρώ ήταν ο καθυστερημένος και μετακυκλωμένος στόκος των τραπεζών και 40 δις τα διπλοεκδοθέντα ομόλογα προς τη Eurobank, συνολικό ποσό ύψους 525 δις ευρώ. Αυτά τα αναγράφει η επιστολή, είναι δεδομένα, δεν είναι απλά δικά μου, γιατί έτσι τα φαντάστηκα. Ναι. Και αυτά μέχρι το 2016. Το ποσό βεβαίως στη μετέπειτα πορεία αυξήθηκε και για την πρώτη αυτή περίοδο το ΤΑΦ φόρτωσε το ελληνικό δημόσιο. Και όταν λέμε ελληνικό δημόσιο, αυτό θέλω να το διευκρινίσουμε, μιλάμε για μας, κυρία Μαυρογέννη. Για μένα, για σας, για τους πολίτες που ακούνε, για όλους μας. Και αυτό επιβαρύνθηκε το ελληνικό δημόσιο με άλλα 40 δις ευρώ. Το ίδιο επιβαρημένο δημόσιο. Το δε χρέος σε σχέση με το ΑΕΠ της χώρας έφτασε το 2020 στα 210%. Ιστορικό ρεκόρ. Ενώ όταν ξεκινήσαμε τη συζήτηση για την ένταξη στα μνημόνια ήταν 113%. Αλλιώς μας τα παρουσιάζουν. Με όλα αυτά που δώσαμε, με όλα αυτά που δεσμευτήκαμε, έχει μεγαλώσει ο ΑΕΠ. Μάλιστα. Να μην συζητήσω το τι συνέβη και με τα θαλασσοδάνεια που εκδόθηκαν κατά καιρούς και που φτάνουν και μέχρι 100 δις ευρώ και που επιβαρύνουν τελικώς τις πλάτες των φορολογουμένων και τόσα άλλα πολλά. Για να κατανοήσουμε το πόσο σημαντικό είναι να εκαθαρίσουμε και να ξεκαθαρίσουμε επιτέλους ποιος χρωστάει σε ποιον και πόσα χρήματα, θα αναφέρω ένα ακόμα σημαντικό παράδειγμα που είναι και το τελευταίο. Η χώρα, μετά την απελευθέρωση από τον τουρκικό ζυγό το 1824 και το 1825, επί κυβερνήσεως Κουντουριώτη για όσους θυμούνται ιστορικούς, έλαβε τα πρώτα 2 της περιβόητα δάνεια έναντι ομολογιών. Πριν ακόμα καν αναγνωριστεί επίσημα ως ελεύθερο κράτος η πατρίδα μας, τα λεγόμενα δάνεια της εθνικής ανεξαρτησίας. Θα μου πείτε ποιες ανεξαρτησίας. Ναι. Σύμφωνο. Σήμερα, μετά από 200 χρόνια, αυτά τα ομόλογα είναι άγνωστο αν ακυρώθηκαν ή όχι μέχρι και σήμερα. Μια καθολική εκαθάριση με διαφάνεια, λοιπόν, θα αναδείξει την πραγματική εικόνα του συνολικού χρέους. Με ιστορικά δεδομένα και η ολοκλήρωσή της αποπληρωμής που χρειάζεται να γίνει θα ελευθερώσει την πατρίδα μας. Μία και διαπαντός. Όχι προσωρινά, προσέξτε. Ναι. Όχι προσωρινά. Ιδανικά μου ακούγονται όλα αυτά. Και μένα, αλλά να που είναι γραπτά όμως. Ναι. Ένα παραμύθι, ένα κακό παραμύθι με καλό τέλος. Να σας πω ένα παράδειγμα γρήγορο. Ναι. Αν έχω κλείσει έναν άνθρωπο στη φυλακή και μπαίνω κάθε μέρα και τον χαστοκίζω, την επόμενη φορά που θα ακούσει τα κλειδιά στην πόρτα θα πάει να κρυφτεί. Εγώ όμως έχω πάει να τον ελευθερώσω. Ούτε θα κοιτάξει ότι έχω πάει να τον ελευθερώσω. Θα κοιτάξει να προφυλαχτεί από το χαστούκι που έτρωγε τόσα χρόνια. Είμαστε μαθημένοι, εκπαιδευμένοι σε αυτή τη συνεχόμενη διαδικασία. Λοιπόν, το σημαντικό ποιο είναι όμως, εν κατακλείδη. Θα αναδειχτούν, θα διασταυρωθούν, θα επικυρωθούν οι χρεώσεις, οι πληρωμές, οι εγγυήσεις, οι απελευθερώσεις εγγυήσεων, οι ακυρώσεις, εάν και εφόσον έγιναν των ομολόγων, ή απλά άλλαξαν όνομα ή ιδιοκτησία, τα τοκοχρεωλήσια για όσους γνωρίζουν και ο τρόπος υπολογισμού χρέωσης όλων των τμηματικών τόκων, η πληρωμή μέρους του κεφαλαίου και του υπολοιπόμενου κεφαλαίου, το αν τα χρήματα είχαν όντως εισέλθει στη χώρα, το πώς εισήλθανε, πότε εισήλθανε και με τις αποδείξεις έγινε η εισαγωγή αυτή. Το αν έχουν όντως ξοδευτεί για τη χώρα και με τι αποδείξεις, κυρία Μαυρογέννη. Ναι, και πού έχουν ξοδευτεί. Ήτι, τι σημαίνει αυτό, ναι. Ήτι πώς, ξαναλέω, πόσο και ποιος χρωστάει σε ποιον. Ούτως ώστε να εδράσουμε την αποπληρωμή και έναρξη σε μια νέα ξεκάθαρη βάση. Αυτά έχω να πω, κυρία Μαυρογέννη, τουλάχιστον μέχρι αυτό το σημείο. Μπορεί να κούρασα λίγο, αλλά θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μας σαν πολίτες να ψάχνουμε αυτά. Ναι. Ούτε εγώ είμαι επιστήμονας σε όλα, αλλά διαβάζοντας και ερευνώντας ανακαλύπτεις πράγματα και κάνεις συνάψεις. Γεννώνται όλο ένα και περισσότερα ερωτήματα και πράγματι πάντα το ζητούμενο ήταν, λέμε, και ότι οι πολίτες θα πρέπει να ελέγχουν. Σωστά. Απλά να ελέγχουν. Αν θέλουμε να είμαστε πραγματικοί πολίτες. Ναι.
Ωραία. Λίγο πριν κλείσουμε, θέλω λίγο να συνεχίσω λίγο την επιστολή από εκεί που την αφήσαμε. Γιατί υπάρχει στην τρίτη σελίδα μια συνοπτική περιγραφή των όρων και των προϋποθέσεων. Ναι, είναι κατατεθειμένα. Ωραία. Ναι. Είπατε ότι μόνο η κυβέρνηση έτσι. Βεβαίως. Με εντολή της κυβέρνησης δεν γίνεται διαφορετικά. Βεβαίως. Υπάρχουν κάποιοι όροι, έτσι, κάποιοι γενικοί όροι, βάσεις που συνοδεύουν την πρόταση. Σωστά, ναι. Λοιπόν, δηλαδή, μιλάει για δανειακή διευκόλυνση, μετρητά, εξασφαλισμένα μέχρι όπως μας είπατε, εξαιγιού, 500 δις δολάρια Αμερικής Βασιλείας 3. Υπάρχουν αυτά. Ναι. Είναι κατατεθειμένα σε λογαριασμό. Από ό,τι λένε τα επίσημα έγγραφα που δόθηκαν και στο σταθμό σας. Τα οποία έγγραφα όμως έχουν σταλεί στον Πρωθυπουργό. Αυτό διάβασα μέσα και ότι έχει σταλεί μάλιστα εξοδίκως, που σημαίνει επίσημα. Μα με δικαστικό επιμελητή. Βεβαίως. Έχει σταλεί. Μάλιστα. Έχουν ετήσιο επιτόκιο. 0%. Ναι. Και αυτό είναι πολύ χωρίς σημαντικό. τόκο. Ναι. Ωραία. Έχει διάρκεια και πλήρη εξόφληση όπως αυτό συμφωνηθεί με τους όρους βεβαίως. Έχει εγγυήσεις. Τι? Ελληνικά κρατικά ομόλογα. Τα ομόλογα, βεβαίως. Μάλιστα. Έχει χρηματοδότηση αξία των κρατικών ομολόγων 1/1. Εντάξει. Ναι. Έχει έκδοση και παράδοση κρατικών ομολόγων, παράδοση έναντι πληρωμής. Δηλαδή, τι εννοεί? Τα κεφάλαια τοποθετήθηκαν αρχικά στον ειδικό κυρίαρχο λογαριασμό, ναι, όπως μας λέει, και δεσμεύτηκαν υπέρ της συναλλαγής. Μάλιστα. Και τώρα πάμε στην ανάληψη. Μετά την υπογραφή της τελικής σύμβασης χρηματοδότησης με το δημόσιο, αυτά τα χρήματα θα αποδεσμευτούν και θα μεταφερθούν στον ελεύθερο λογαριασμό της ελληνικής δημοκρατίας. Δεν ξέρουμε τα δικαιώματά μας εμείς, καταλάβατε. Δεν τα ξέρουμε ως Έλληνες πολίτες τα δικαιώματά μας. Γι' αυτό μας φαίνονται περίεργα όλα αυτά. Ταυτόχρονα με τη μεταβίβαση των ομολόγων υπέρ του M1. Δηλαδή μεταφορά έναντι εκταμείευσης ή όπως θα συμφωνηθεί. Σωστά. Μάλιστα. Και εδώ γράφει η επιστολή. Αναφέρεται σε μερική πληρωμή κεφαλαίου, όπως μας είπατε και εσείς πριν, όπως αυτό συμφωνηθεί, και αναφέρεται και στον έλεγχο. Να είναι ενδελεχής και σε βάθος έρευνα και επισκόπηση για την εκαθάριση του συνολικού εξωτερικού και εσωτερικού δημοσίου χρέους από τη γέννησή τους μέχρι και σήμερα. Αυτή είναι η πεμπτουσία, κυρία Μαυρογέννη. Η πεμπτουσία. Μάλιστα. Αυτό είναι το πολύ πολύ ναι, σημαντικό. Ναι, δηλαδή, ναι, πρακτικά να σας πω, πρακτικά εδώ αναφέρονται συνοπτικά οι σημαντικοί όροι, οι οποίοι, που είναι η καθολική εκαθάριση, όπως είπαμε, της οφειλής, ναι, ο μηδενικός στοκισμός, η εξίσωση της αξίας των ελληνικών ομολόγων και η μακροχρόνια αποπληρωμή, ναι, ιδανικές συνθήκες που αναμφίβολα θα βοηθήσουν την Ελλάδα να ανακτήσει δυνάμεις και όχι μνημόνια που πνίγουν την πατρίδα μας και τους πολίτες. Το πλέον σημαντικό βέβαια είναι ότι έχουμε ετήσιο επιτόκιο 0%. Δηλαδή δεν έχουμε επιτόκιο. Και έχουμε απολύτως αντικριστά χρήματα με ελληνικά κρατικά ομόλογα, 1/1 όπως μας λέει. Τώρα, η δε μακροπρόθεσμη περίοδος χρόνου που μας δίνει την ευκαιρία να κάνουμε θαύματα όλοι οι Έλληνες και Ελληνίδες, ναι, στην αναθέρμανση της ελληνικής οικονομίας. Μπορούμε, δηλαδή, λέτε, το μεγάλο χρονικό διάστημα είναι αυτό που θα βοηθήσει την οικονομία, ναι, μεν έχουμε τα χρήματα, να μπουν στη χρήση. Να κινηθεί η οικονομία, καταλάβατε, και να έχουμε το περιθώριο να την κινήσουμε γρήγορα. Ναι. Πάντως κρατάω αυτό που λέτε, κρατάω από εσάς επίσης, ότι στην ουσία όλα αυτά τα χρόνια δεν ασκείται έλεγχος. Δεν ξέρουμε από τι μας έρχεται ό,τι μας έρχεται. Αν χρωστάμε, από πού χρωστάμε, που έχουν ξοδευτεί, και αυτό είναι και το ζητούμενο αυτή τη στιγμή, προκειμένου να μπούμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι δυνατόν να γίνει. Νομίζω ότι είναι δυνατόν. Αν υπάρχει θέληση, ναι. Ναι. Πολιτική δηλαδή, βούληση εννοείται. Αν υπάρχει πολιτική βούληση που πρέπει να υπάρξει, γιατί εδώ πέρα έχουμε ένα θέμα πολύ σοβαρό. Εδώ τα χρήματα δεν χρειάζεται να ελεγχθούν. Είναι ελεγμένα. Το μόνο που χρειάζεται είναι η βούληση. Ναι. Άρα πρέπει, είναι υποχρέωση των κυβερνώντων. Γιατί εμείς οι πολίτες τους δώσαμε τη δικαιοδοσία για να πράξουν προς όφελός μας. Ναι. Έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι έτσι είναι. Εμείς τους δίνουμε τόσα αυτή, χρόνια τουλάχιστον. Αυτή είναι η δουλειά τους. Ναι. Είναι υποχρέωσή τους. Δεν είναι να ερωτηθούν αν και εφόσον. Πρέπει η πρόταση αυτή, εφόσον μπήκε στο γραφείο του Πρωθυπουργού, εφόσον μπήκε στον κρατικό μηχανισμό επίσημα, πρέπει και να λειτουργήσει ο μηχανισμός επίσημα. Να ξέρουμε εμείς οι πολίτες τι συμβαίνει. Δεν φτάνει επειδή με διαβάσαμε. βάση το Σύνταγμα, με βάση το Διεθνές Δίκαιο. Ωραία, εμείς το διαβάσαμε. Εμείς όμως δεν είμαστε. Με διαφάνεια όμως. Ναι, προσέξτε. Εμείς τα είδαμε όλα. Εντάξει, μια χαρά, ναι. Πρέπει όμως ο κρατικός μηχανισμός, που είναι ο καθήλυνα αρμόδιος, να πράξει. Πρώτα απ' όλα να απαντήσει όλο αυτό. Ακριβώς. Να μας απαντήσει. Ακριβώς, βέβαια. Εγώ δεν και γνωρίζω, να απαντήσει στους πολίτες, δεν γνωρίζω βασικά να έχει απορρίψει κάτι τέτοιο. Τουλάχιστον, εντάξει,
όσο γνωρίζω εγώ, όσο μπορώ να γνωρίζω εγώ. Πώς καταλαβαίνετε, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εφόσον είναι απολύτως ελεγχόμενα, σε οποιαδήποτε τέτοια συζήτηση ή ερώτηση-απάντηση με τους αρμόδιους, με υπουργούς, με βουλευτές, με τον Πρωθυπουργό τον ίδιο, το ζητούμενο είναι να υπάρξει μια ειλικρινής απάντηση και όχι να είναι κατευθυνόμενα όπως είναι. Σωστά. Και το βλέπουμε αυτό. Κυρία Μαυρογέννη. Είναι στον απόλυτο έλεγχο της κυβέρνησης, τα μέσα ενημέρωσης τα τελευταία χρόνια. Όταν ανέλαβε την εξουσία η τωρινή κυβέρνηση, πήρε στα χέρια της την ΕΥΠ, τα ασυνόδευτα, και βεβαίως τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οπότε έτσι ελέγχονται τα πάντα. Ή σχεδόν τα πάντα. Πρέπει να έρθουν σε επαφή με τους ανθρώπους αυτούς. Μάλιστα. Πρέπει να έρθουν σε επαφή και πραγματικά. Η κυβέρνηση να έρθει σε επαφή με τους ανθρώπους αυτούς, να τους παραθέσουν όλα τα στοιχεία. Μα είναι επίσημα, τα έχουν λάβει τα στοιχεία από τη λέει επιστήμη. Τα έχουν λάβει. Τα έχουν λάβει. Με δικαστικό. Επίσημα. Δεν υπάρχει πιο επίσημο. Επιμελητή, όπως γράφει. Άρα περιμένουμε πραγματικά τη βούληση. Την απάντηση καταρχάς. Ναι. Μάλιστα. Αιτιολογημένα πάντα. Μάλιστα. Αιτιολογημένα πάντα και με αποδείξεις. Έτσι είναι. Τα πάντα πρέπει να έχουν αποδείξεις. Όλοι θα πρέπει να σκύψουν πάνω από αυτό. Αν υπάρχει ανεξάρτητη δημοσιογραφία, δηλαδή έρευνα, όπως κάνετε εσείς, θα πρέπει ο κάθε δημοσιογράφος να αναζητήσει. Εντάξει, και εγώ ένα πρώτο βήμα κάνω. Ναι, έτσι, αλλά εσείς πήρατε τα χαρτιά. Όπως και εγώ βρήκα τα χαρτιά. Ναι, και έστειλα στην τράπεζα και μου απάντησε ότι δεν είναι φάρσα. Είναι αληθινό. Δεν είναι σπουδαίο. Εγώ μόλις το έμαθα αυτό από εσάς. Οκ, εντάξει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μπορεί να μαζευτούν πολλά ερωτήματα μετά από αυτή την εκπομπή, οπότε ίσως χρειαστούμε άμεσα πάλι μια άλλη συζήτηση να κάνουμε. Με πολλά ερωτήματα, γιατί τώρα μπαίνουμε στη λογική αυτή, αλλά ότι έχουμε ερωτήματα εμείς που δεν ξέρουμε οικονομικά και το τι συμβαίνει, τα έχουμε. Οπότε θα χρειαστούμε πάλι απαντήσεις και τα φώτα σας. Ευχαριστώ πολύ και πάλι για τη φιλοξενία. Σας ευχαριστώ και εγώ και τους ακροατές. Μείνετε συντονισμένοι στην Airtopen, airtopen.com, στο σελίδα μας.